παιδιά και βόλτα βλέπουμε ότι δεν το σεβόμαστε. Ο εθελοντισμός στη χώρα μας θα πρέπει να αναπτυχθεί πολύ περισσότερο από ό,τι είναι σήμερα. Το περιβάλλον δεν είναι υπόθεση μιας υπηρεσίας, ενός φορέα ή πολλών υπηρεσιών. Είναι υπόθεση όλους μας επηρεάζει. Εμείς ερχόμαστε στην βασική υπηρεσία που βλέπουμε ότι όταν ανοίγεις ένα βασικό δρόμο, αν δεν βάλεις μπάρες, μετά από λίγο γεμίζει μπάζα. Έχει στο σπίτι του άλλος κάποια γιατί να κάνει διαλογή, γιατί να περνάει στο δάσος. Αυτά πρέπει να σταματήσουν. Και σήμερα δεν είναι η ευκαιρία της παγκόσμιας ημέρας. Οργανώνουμε παρόμοιες εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα και υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας και εδώ στην Αττική. Περισσότεροι δήμοι κάνουν. Και είναι ευχάριστο ότι ο Δήμος Αχαρνών, εδώ τον οποίο τον αγαπάμε γιατί είμαστε και χρόνια εδώ πέρα, συμμετέχει και ενεργάζει στις εκδηλώσεις αυτές. Και πάλι σας ευχαριστούμε και να διαδώσουμε το εθελοντισμό γιατί, όπως σας είπα και πάλι, δεν είναι δυνατόν η πολιτεία από μόνη της, δηλαδή να βγάλει σε πέρας το πράγμα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Θανάση, πάρε σακούλες εδώ και θα βάσει εδώ που είναι το αεροπλάνο. Κυνηγητικός ήχος θα πάει στο αεροπλάνο, Εντάξει. εκεί και πάνω. Μέσα εκεί αυτό. Του δάσους, θα πάνε τελεφερίκ. Πάρτε σακούλες. Πάρτε και νερά. Εμείς οι υπόλοιποι δεν έχουμε αυτοκίνητα. Πάρτε στο αυτοκίνητο. Πάρτε κανένα νερό να έχουμε. Νερά πάρτε και νερά. Εσείς πάρτε νερά, σακούλες, γάντια, Πάρε και νερά. έντυπα άμα θέλουν. Οι υπόλοιποι θα ξεκινήσουμε από εδώ και πάνω. Πάμε. Γεδάτα. Το γάντι μου φέρνει. Μου φέρνει και το γάντι να μαζέψει. Μετά τη